Καλησπέρα σε όλους σας. Είμαι ο Χρήστος Σπυριδάκης και σας καλωσορίζω στο Μετά Τι. Κάπου εδώ όμως θα έχετε απορία. Τι είναι το Μετά Τι? Το Μετά Τι είναι ένα μέρος ενός καινούριου project, ενός καινούριου εγχειρήματος, θα μπορούσαμε να πούμε, του stemmer.com. Το stemmer.com είναι μια κοινότητα η οποία θέλουμε να χτίσουμε, που έχει να κάνει με βάση το STEM και την αγάπη μας για αυτό. Γενικότερα για οτιδήποτε έχει να κάνει με το science, το technology, το engineering και τα math. Αλλά δεν θα μείνουμε μόνο εκεί. Θα ασχοληθούμε και με άλλα κομμάτια. Θα ασχοληθούμε με ψυχολογία, θα ασχοληθούμε με κοινωνικές επιστήμες. Μπορείτε να μας βρείτε στο stemmer.com ή στα social media τα οποία έχουμε, σε Facebook, Instagram, LinkedIn, ή να παρακολουθήσετε το podcast στο YouTube, Spotify και iTunes. Το θέμα του podcast του Μετά Τι έχει να κάνει με ζωές ανθρώπων οι οποίοι κάποια στιγμή στη ζωή τους αναρωτήθηκαν αυτήν ακριβώς την ερώτηση και θα μας πούν από τα δικά τους μάτια πώς τη διαχειρίστηκαν. Αυτό μπορεί να έχει να κάνει με τις σπουδές, το πέρας των σπουδών, με ένα master, με την αναλλαγή ενός εργασιακού περιβάλλοντος ή με κάποια άλλη οποιαδήποτε φάση ζωή του. Στο σημερινό podcast έχουμε καλεσμένη τη Μαρία Βαγγελινού, η οποία θα μας μιλήσει για τη δικιά της ιστορία, για τα δικά της ερωτήματα σχετικά με το Μετά Τι και θα μάθουμε από αυτήν πολλά. Καλησπέρα, Μαρία. Καλησπέρα, Χρήστο. Τι κάνεις, πώς είσαι? Είμαι μια χαρά, εσύ? Και εγώ πολύ καλά. Μαρία, θέλεις να μας πεις μερικά λόγια για σένα? Τι να σας πω για μένα, λοιπόν. Όπως ανέφερε ο φίλος Χρήστος, εγώ είμαι η Μαρία. Είμαι από το Βόλο. Είμαστε στην Κρήτη, να το πούμε και αυτό, στην όμορφη Κρήτη. Οπότε είμαι από το Βόλο και ήρθα εδώ να σπουδάσω. Το major μου είναι τα μαθηματικά, αλλά κάπου εδώ θα πω ότι μάλλον εκτός τα μαθηματικά με ενδιαφέραν και άλλα πράγματα. Γενικά είχα μια μικρή αγάπη για τη βιολογία από πάντα, οπότε κάπως μαγικά στράφηκα στη βιοπληροφορική που κάνω το master μου τώρα, εδώ στο Πανεπιστήμιο Κρήτης. Και μετά τι, Χρήστο? Άρα, μας είπες για τα μαθηματικά, μας είπες για την αγάπη με τη βιοπληροφορική. Ας το κάνουμε ένα βήμα πίσω. Τι είναι αυτό που σου αρέσει? Αρχικά να πω κάπου εδώ ότι χαίρομαι πάρα πολύ που κάνουμε μαζί αυτό το πρώτο podcast. Νομίζω είναι ένα πολύ ωραίο ορόσημο και εύχομαι καλή επιτυχία. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι πρώτος καλεσμένη. Και εγώ χαίρομαι, Μαρία. Και ποια ήταν η ερώτησή σου? Γιατί μέσα σε όλο αυτό τον ηρμό σκέψεων, τι είναι αυτό που σου αρέσει? Τι είναι αυτό που μου αρέσει? Ωραία, λοιπόν, με πας πολύ πίσω τώρα. Πάρα πολύ πίσω, βασικά. Ως παιδάκι, πάντα μου άρεσαν τα μαθηματικά. Ωραία. Το ήξερα ότι ήμουν καλή στα μαθηματικά. Βασικά στην αρχή οι υπόλοιποι το ξέρανε, μετά το κατάλαβα κι εγώ. Κάπως το μυαλό μου δούλευε πολύ γρήγορα σε αυτά. Δεν χρειαζόμουν πολύ σκέψη. Με κάνανε χαρούμενη. Και μέχρι δηλαδή και τα πρώτα στάδια της εφηβείας μου, ήταν το μόνο μάθημα που με τραβούσε να ασχοληθώ μαζί. Κάπως φίλοι, μαθηματικοί, κάπως γενικά είχαν αρχίσει και με φυσούσαν αυτές τις μικρολεπτομέρειες της πραγματικής ζωής που στηρίζονται στα μαθηματικά. Και τώρα κάπου εδώ θα μου πεις για τη βιοπληροφορική, για τη βιολογία. Θα σε πάω λίγο πιο μπροστά και θα σε πάω στο Λύκειο, που ανακάλυψα πόσο πολύ ενδιαφέρον είναι το πώς συντονίζονται αυτά τα μικρά κύτταρα και το πώς η ζωή μας κινείται από οργανισμούς που δεν βλέπουμε καν. Γενικά το πόσα πράγματα δεν ξέρουμε για το πώς δουλεύει το σώμα μας και εμείς απέναντι στη φύση, όλο αυτό το κομμάτι. Και κάπως έτσι πήγα θετική κατεύθυνση για αυτά τα δύο μαθήματα. Κάπως έτσι ο πρώτος μου στόχος ήταν το μοριακής βιολογίας και γενετικής. Κάπως τα πράγματα πήγαν λίγο στραβά και κατέληξα στο δεύτερο στόχο, εφαρμοσμένο μαθηματικό. Και εκεί άρχισαν τα δύσκολα. Τι εννοείς δύσκολα? Τι εννοώ δύσκολα? Αρχικά έφυγα από το Βόλο και ήρθα στο Ηράκλειο. Και εδώ τα λέμε, το μαθηματικό σαν εμπειρία μπορεί να είναι πολύ όμορφη, αλλά σίγουρα είναι δύσκολη. Τώρα, γιατί ήρθα εγώ στο εφαρμοσμένο εφόσον μου άρεσε η βιολογία και σου έκανα ένα τόσο μεγάλο πρόλογο γι' αυτό? Γιατί ήταν ένα από τα ελάχιστα τμήματα στην Ελλάδα που στην πορεία θα μου έδινε τον τρόπο να τα συνδυάσω. Παρατήρησα που λες, όταν έκανα το μηχανογραφικό μου και εγώ σαν παιδί, ότι στον οδηγό σπουδών είχε ένα μάθημα μαθηματική βιολογία. Και λέω, πω, αυτό κάπως μιλάει στην καρδιά μου. Αυτό κάπως μάλλον μπορεί να με οδηγήσει σε μονοπάτια τα οποία δεν είχα σκεφτεί ποτέ. Καταλαβαίνω, ναι. Και λέω, ας το βάλουμε πρώτο και ας δούμε που θα μας πάει αυτό το μονοπάτι. Και κάπως να ήρθα στο μαθηματικό με την ελπίδα και το όνειρο να έρθει το τρίτο έτος που να μπορώ να πάρω τα μαθήματα επιλογής μου, να μπω στο βιολογικό. Και έγινε αυτό. Πήρα τα μαθήματά μου, γνώρισα φίλους και εν τέλει νομίζω το μεγαλύτερο κομμάτι που με οδήγησε και στην επιλογή του μάστερ μου ήταν η συναναστροφή μου με ένα καθηγητή και η πτυχιακή μου, η οποία ήταν πάνω στο αρχαίο DNA και σε βιοπληροφορικές τεχνικές, οι οποίες δεν ήξερα καν τότε ότι είναι βιοπληροφορική, αλλά ήταν fancy, οπότε είπα why not. Θέλανε ένα άτομο να κάνει στατιστικές αναλύσεις και κατέληξα να ασχολούμαι με πραγματικά δεδομένα από τάφους και χίλια άλλα πράγματα που ούτε το φαντάστηκα. Έμαθα εξέλιξη, που εν τέλει είναι αυτό που μου αρέσει το περισσότερο στη βιολογία. Κάπως έτσι ήρθε και η αίτηση για το master. Και κάπως έτσι συνεχίζουμε ως τώρα. Σε αυτή την πορεία μέχρι τώρα έχω ακούσει πολλές φορές να έχεις βιώσει αυτή την πορεία, αυτή την ερώτηση, το μετά τι. Ναι. Στη μία περίπτωση ήταν η δεύτερη επιλογή τελικά σχολής, στην άλλη ήταν μαθήματα
μαθήματα και κλάδι τα οποία δεν ήξερες από νωρίτερα και είδες στη συνέχεια ότι τελικά σου αρέσουν, μετά με το μάστερ σου. Άρα το έχεις βιώσει αυτό το ερώτημα. Πάρα πολύ έντονα και το βιώνω τώρα ακόμη πιο πολύ γιατί βρίσκομαι στο τέλος. Βασικά είμαι στην τελική ευθεία, δεν είμαι στο τέλος ακόμη. Μου μένει η διπλωματική μου που όσοι έχουν ασχοληθεί με μάστερ, γενικά με σπουδές, αλλά με μάστερ ένα τίκ λίγο παραπάνω, ξέρουν ότι είναι το πιο δύσκολο κομμάτι και ίσως το πιο σημαντικό αν θες να πας ένα PhD μετά. Γιατί υποτίθεται ότι χαράζεις μια πορεία και παίρνεις μια λίγο πιο μεγάλη εξειδίκευση. Και η αλήθεια είναι το σκέφτομαι πάρα πολύ έντονα αυτή τη στιγμή. Το μετά τι. Πες ότι τελειώνει το μάστερ. Ξανά στην ίδια πορεία δηλαδή, έτσι. Ναι. Κάπως γύρισαν όλα και 8 χρόνια μετά την αρχή μου πάλι με στην ίδια πορεία. Και έχεις κάποια μεθοδολογία, κάποια μυστικά από την μέχρι τώρα πορεία σου που θα σε βοηθήσουν πάλι? Αυτή είναι ακριβώς την ερώτηση, να τη διαχειριστείς εσύ. Κοίτα, δεν ξέρω για μυστικά και για συνταγή της επιτυχίας, να σου πω την αλήθεια. Δεν ξέρω αν υπάρχει όντως. Νομίζω αυτό που με καθοδηγούσε εμένα πάντα ήταν η αγάπη μου για αυτό το πράγμα και το ότι το focus είχα ένα στόχο. Από την αρχή μέχρι τώρα είχα ένα στόχο. Το θέμα ξέρεις που αρχίζουν τα δύσκολα. Πού? Τώρα ο στόχος πια δεν είναι τόσο ξεκάθαρος. Σε ποιο μέρος χάνεται αυτός ο στόχος? Τι είναι αυτό που... Νομίζω για τον καθένα είναι τελείως διαφορετικό. Στη δικιά μου περίπτωση, οι πολλές επιλογές που προκύπτουν για μετά, λίγο η αβεβαιότητα, λίγο το τι κάνω τώρα, σπουδάζω τόσα χρόνια. Συνεχίζω προς τα ακαδημαϊκά, κάνω στροφή καριέρας και πάω προς industry, προς βιομηχανία. Και μετά τι? Μένω στην Ελλάδα. Μετά τι ακριβώς? Φεύγω στο εξωτερικό. Το brain drain, η αλήθεια, είναι ένα σύγχρονο θέμα, ειδικά για χώρες σαν εμάς. Το οποίο θα πρέπει να το σκεφτούμε οι νέοι. Τι ακριβώς θέλουμε, να ζυγίσουμε τα υπέρ και τα κατά γενικά. Ναι, και μιλώντας τώρα από το δικό μου perspective και από το δικό μου επάγγελμα, αν θα μπορούσα να πω, που ακόμα φαντάσου δεν νιώθω ότι μπορώ να χρησιμοποιήσω τον όρο επάγγελμα σε αυτό που κάνω. Δεν έχω φτάσει εκεί ακόμη mentally. Είναι ότι πολλοί χρειάζονται τους βιοπληροφορικούς σαν μηχανές παραγωγής αποτελεσμάτων. Θέλεις λίγο να κάνουμε μια μικρή παρένθεση κάπου εδώ? Για πες. Να μας πεις λίγο περισσότερο για τη βιοπληροφορική? Γιατί μπορεί κάποιοι να έχουν απορία. Δηλαδή, τι κάνει ένας ο οποίος ασχολείται με τη βιοπληροφορική? Πολύ ωραία ερώτηση. Λοιπόν, μπορεί να κάνει πάρα πολλά πράγματα. Ανάλογα με το background του, μπορεί να ασχοληθεί και με διαφορετικούς τομείς. Κατά τη γνώμη μου, ανάλογα με το που προέρχεσαι, έχεις και διαφορετικά πλεονεκτήματα. Για παράδειγμα, αν είσαι βιολόγος, μπορείς να εκμεταλλευτείς πάρα πολύ ωραία τη γνώση σου και να θέτεις εσύ το βιολογικό ερώτημα. Ή μπορείς πολύ πιο εύκολα να καταλαβαίνεις τι θέλουν να σου πούν τα αποτελέσματα που βγάζεις. Θες να μας πεις ένα παράδειγμα? Ένα παράδειγμα, ωραία. Δηλαδή, αυτό μπορεί να μας βοηθήσει σε φάρμακα, μπορεί να μας βοηθήσει. Οπουδήποτε μπορεί να μας βοηθήσει. Ναι, κοίτα, εφόσον ασχολούμαστε με βιολογία, μπορεί να πάει από εξελικτικά ερωτήματα στα οποία ασχολούμαι εγώ, όπως για παράδειγμα, αν κάποια μετάλλαξη που προήλθε από αρχαίους οργανισμούς μέχρι τώρα, γιατί προήλθε, πώς προήλθε. Ή ας πούμε για νέα φάρμακα, μπορεί να οδηγήσει σε μια ανάλυση ενός μικροοργανισμού, ενός βακτηρίου και να έχουμε ένα νέο φάρμακο ή να έχουμε μια θεραπεία ή οτιδήποτε. Γενικά υπάρχει πολύ μεγάλος όγκος δεδομένων αυτή τη στιγμή. Είμαστε στην εποχή που έχουμε τεράστιο όγκο και δεν έχουμε κόσμο να τον εκμεταλλευτεί, δεν έχουμε κόσμο να τον αναλύσει. Εκεί έρχεται ένας βιοπληροφορικός. Και ανάλογα με το background το οποίο έχει, μπορεί να κάνει focus και σε άλλα πράγματα, ώστε να μην γίνει αυτό που σου είπα πριν, να μην τον χρησιμοποιούν απλά σαν μια μηχανή που παράγει αποτελέσματα. Γιατί είναι πάρα πολύ εύκολο να βρει κάποιον που να του πει: Πάρε Χρήστο, έχουμε 10 πίνακες με 100.000 δεδομένα, με 1 εκατομμύριο δεδομένα. Κάνε μου τακ, λίγο κώδικα και πες μου τι θα βγει. Το θέμα είναι πώς ξεφεύγεις από αυτό. Ως βιολόγος μπορείς να θέσεις εσύ το ερώτημα. Η γνώμη σου μετράει παραπάνω, γιατί μπορείς πολύ εύκολα να ερμηνεύσεις τα αποτελέσματα. Ξέρεις τι βγάζεις. Εκεί, ας πούμε, εγώ ως μαθηματικός υστερώ. Γιατί δεν έχω ακόμη, θεωρώ, τόσο σφαιρική γνώση ώστε να μπορώ να αναλύσω με ευκολία ή με τόση ευκολία τόσο συνάδελφοι ή φίλοι μου που προέρχονται από το βιολογικό να πούνε ότι αυτό που βλέπω εδώ μάλλον σχετίζεται με την τάδε ασθένεια ή μπορεί να μας οδηγήσει εκεί. Εμείς από την άλλη, η πιο μαθηματική, φυσική. Με διαφορετικό υπόβαθρο εννοείς από τη βιολογία, κάτι διαφορετικό. Ναι, αλλά όχι να ξεφεύγει πολύ από αυτό. Δηλαδή, πιο πολύ στις επιστήμες. Πάλι για θετικές επιστήμες. Ναι, θετικές, μαθηματικά, επιστήμη υπολογιστών, φυσική. Αυτός ο κλάδος μπορούμε να στήσουμε τα μοντέλα. Όταν λες για μοντέλα. Όλα είναι ένα μαθηματικό μοντέλο. Όλα είναι ένα μαθηματικό μοντέλο. Τρομάζει, ξέρεις. Πολύ κόσμο αυτό, ειδικά αν δεν έχει υπόβαθρο με μαθηματικά, αυτό μπορεί να τον τρομάξει. Όχι. Τι είναι το μοντέλο του μαθηματικού? Τι είναι το μαθηματικό μοντέλο? Δεν ξέρω πώς θα το εξηγήσω τώρα. Είναι ουσιαστικά ένα πλήθος εξισώσεων, ένα πλήθος ταυτοτήτων, όπως θες πες το, τα οποία σου εξηγούν το πρόβλημά σου. Άμα δεν έχεις ένα μοντέλο, πώς θα εξηγήσεις το πρόβλημά σου? Αν δεν ξέρεις ότι τα αυγά πάνε μαζί με τις ντομάτες, π.χ., πώς θα κάνεις τραπατσάδα? Δεν θα την κάνεις. Και τώρα δεν ξέρω αν οι υπόλοιποι ξέρετε τι είναι τραπατσάδα ή αν είναι απλά ένα inside το Βόλο. Αλλά καταλαβαίνετε, νομίζω, τι θέλω να πω. Τα μαθηματικά
μαθηματικά μοντέλα είναι απαραίτητα. Το να ξέρεις στατιστική είναι από τα πιο βασικά πράγματα. Και εκεί εμείς και ο τρόπος που έχουμε μάθει να σκεφτόμαστε τις σχολές μας, γιατί έτσι είναι, έχουμε το προτέρημα λίγο παραπάνω. Οπότε ένας βιοπληροφορικός μπορεί να ασχοληθεί εν τέλει με πάρα πολλά πράγματα. Ουσιαστικά μπορεί να μην ασχοληθεί καν με βιολογία. Μπορεί απλά να κάνει αναλύσεις δεδομένων. Κάνουμε πολύ μεγάλη εκπαίδευση πάνω σε αυτό το κομμάτι. Αλλά αν δεν ασχοληθείς με τη βιολογία, γιατί ουσιαστικά αυτό είναι, επίλυση βιολογικών προβλημάτων, ναι, σε φαρμακευτικές εταιρείες, εννοείται ακαδημαϊκά σε κάποιο εργαστήριο, σε νοσοκομεία. Υπάρχουν πάρα πολλές έρευνες που κάνουν οι γιατροί, ας πούμε τώρα. Πολύ ωραία. Άρα καταλαβαίνουμε ότι το κύριο μέλημα αυτή τη στιγμή αυτήν του κλάδου έχει να κάνει με τη βιολογία. Ναι. Το κομμάτι της πληροφορικής, οι υπολογιστές, γιατί ανέφερες μαθηματικά, ανέφερες μοντέλα, ανέφερες ιατρικά ζητήματα, ανέφερες. Δεν έχω ακούσει μέχρι τώρα όμως την πληροφορική. Πώς όλα αυτά τα δεδομένα τα χειρίζεστε εσείς? Ακριβώς. Η πληροφορική για μένα είναι το εργαλείο. Δεν μπορούμε να τα κάνουμε με το χέρι. Πέρασαν αυτές οι εποχές που υπήρχαν άνθρωποι κομπιούτερ που απλά κάνανε πράξεις. Ο όγκος είναι τεράστιος. Χρειάζεται ένας αλγόριθμος. Χρειάζεται ένας τρόπος, ένα εργαλείο που να μας κλείσει τα χέρια, να κάνει τη σκέψη μας πράξη, να ελαχιστοποιήσει το χρόνο και πώς αλλιώς. Νομίζω ξέρεις καλύτερα από μένα ότι αυτό τα κάνει ο προγραμματισμός. Τι εργαλεία χρησιμοποιούμε εμείς? Τώρα μου βάζεις δύσκολα. Χρησιμοποιούμε πάρα πολλά εργαλεία. Ανάλογα με την ανάλυση που θες να κάνεις, χρησιμοποιείς διάφορα, είτε λογισμικά, είτε δικό σου κώδικα τελείως. Χρειάζεται δηλαδή κάποιο βιοπληροφορικό να ξέρει προγραμματισμό? Μπορεί μέσω Excel να κάνει τα. Αχ, όχι Excel. Δεν θέλω να ακούω Excel. Νομίζω ότι το Excel είναι το μελανό σημείο αυτής της ιστορίας. Όλα. Δεν θα πω όλα, γιατί εντάξει, τι γίνεται να ξέρω για όλα. Αλλά ένα μεγάλο κομμάτι των δεδομένων μας έρχεται σε Excel. Για μένα, το Excel είναι ένα μεγάλο. Όχι. Υπάρχουν πάρα πολλοί τύποι αρχείων που μπορούν να μας είναι πολύ πιο βοηθητικά από ένα Excel. Συνήθως το μετατρέπουμε το Excel σε κάτι άλλο. Είτε είναι ένα CSV, είτε ένα fast αρχείο. Όχι Excel. Αγαπάμε CSV. Άρα, από ό,τι καταλαβαίνω, χρησιμοποιείτε κάποια γλώσσα προγραμματισμού, χρησιμοποιείτε κάποιες βάσεις δεδομένων γενικά. Ναι, γενικά εμείς χρησιμοποιούμε πολύ Python και R. Είναι πολύ friendly για βιοπληροφορική, γιατί έχουν πολλές βιβλιοθήκες. Η R είναι πολύ καλή για στατιστική, είναι πολύ γρήγορη και εύκολη γενικά στον τρόπο γραφής. Ναι, οπότε χρησιμοποιούμε μια γλώσσα προγραμματισμού, όποια προτιμά ο καθένας. Με θα ακούσει κάποιους να γράφουν σε Perl. Ναι, υπάρχει ακόμα η Perl κάπως στον κόσμο. Χρησιμοποιούμε κάποια software που έχουν αναπτυχθεί για συγκεκριμένα πράγματα. Ας πούμε, έχεις 2 κομμάτια DNA από διαφορετικούς οργανισμούς. Θες να τα βάλεις σε σειρά να δεις που ταιριάζουν και που όχι. Υπάρχει εργαλείο που το κάνει αυτό. Μπορείς να το κάνεις και μόνος σου, αλλά ευτυχώς είμαστε στην εποχή που κάποιοι άλλοι κάνανε τη δουλειά για μας. Δεν χρειάζεται νομίζω να επεμφεύρουμε τον τρόπο σε κάθε. Όχι, ακριβώς. Δεν χρειάζεται. Οπότε χρησιμοποιούμε ένα εργαλείο και πολύ γρήγορα και πολύ εύκολα. Χρησιμοποιούμε servers, γιατί η αλήθεια είναι ότι τα δεδομένα είναι τόσο πολλά που είναι πολύ δύσκολο καημένος υπολογιστής μας, όσο καλός και αν είναι, να καταφέρει να ανταπεξέλθει σε αναλύσεις. Και κάπως έτσι χρειάζεται και η πληροφορική. Βασικά είναι πολύ βασικό κομμάτι. Άμα δεν ξέρεις προγραμματισμό, είσαι απλά ένας βιολόγος ή ένας μαθηματικός. Δεν μπορείς να βοηθήσεις κάπου. Είναι το match, το κλειδί. Βλέπεις δηλαδή την πληροφορική είναι ένα από τα σημαντικά εργαλεία των επόμενων ετών. Ναι, δεν νομίζω ότι υπάρχει μέλλον χωρίς αυτή. Δεν θα πιάσουμε νομίζω τώρα το θέμα και το μεγάλο ζήτημα αν θα έπρεπε από μικρότερες ηλικίες τα παιδιά να αναπτύσσουν δεξιότητες με βάση τους υπολογιστές και να ψηφιακά εκπαιδευμένοι και όχι αναλφάβητοι. Νομίζω είναι ένα άλλο θέμα αυτό, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, είναι ένα άλλο θέμα. Μπορείς να με ξανακαλέσεις σε podcast να το αναλύσουμε. Με μεγάλη χαρά. Αναφέρθηκες νωρίτερα σε μοντέλα, αναφέρθηκες σε Python, αναφέρθηκες σε R, αναφέρθηκες γενικά σε θέματα βιολογίας. Και αν καταλαβαίνω καλά, όλο αυτό το κομμάτι που ειδικά το τελευταίο διάστημα έχει γίνει πολύ μεγάλος ντόρος, ότι έχει να κάνει δηλαδή με τεχνητή νοημοσύνη και μηχανική μάθηση, φαντάζομαι ότι πιθανόν είναι εργαλεία τα οποία και εσείς χρησιμοποιείτε. Έχει αποτέλεσμα όλο αυτό, είναι πράγματα τα οποία μπορούν όντως να μας βοηθήσουν να βρούμε το νέο φάρμακο για τον καρκίνο, να βρούμε μεταλλάξεις και να τις αποφύγουμε τελικά μετέπειτα σε αυτά τα ζητήματα βιοπληροφορικής. Και μπορεί να είναι και ένα επικίνδυνο εργαλείο η τεχνητή νοημοσύνη, η μηχανική μάθηση σε αυτό το τομέα. Μπορεί να είναι μεγάλα και ευρύτερα ζητήματα, αλλά νομίζω είναι θέματα τα οποία, ειδικά το τελευταίο διάστημα με όλα αυτά που ακούμε, θα χρειαζόταν να τα συζητήσουμε. Κοίτα, είναι ένα κομμάτι σίγουρα μεγάλο το machine learning και όντως και το AI και όλο αυτό. Και είναι ένας μεγάλος τομέας της βιοπληροφορικής. Είναι τομέας όμως, δηλαδή μπορεί βιοπληροφορικός να μην ασχολείται τόσο με ML AI. Σίγουρα είναι χρήσιμο, σίγουρα είναι πολύ βολικό και σίγουρα σου λύνει τα χέρια. Τώρα, υπάρχει όντως μια τάση και υπάρχει μεγάλος ντόρος. Και αν κοιτάξεις, αν πέσει το μάτι σου σε papers βιοπληροφορικής, θα δεις πάρα πολλούς μεγαλεπίβολους τίτλους και πάρα πολλά κεφαλαία. Κάναμε αυτό με machine learning, κάναμε το άλλο με machine learning. Όπως είπε και κάποιο καιρό πριν ένας αγαπημένος μου καθηγητής, μήπως προσπαθούμε να σκοτώσουμε κουνούπια με σφυρί, ενώ έχουμε μικροσκοτό στρες. Είναι χρήσιμο το machine learning. Ωραίο quote αυτό. Η αλήθεια είναι πολύ ενδιαφέρον quote. Ναι, είναι πολύ χρήσιμο και ναι, σε κάποια πράγματα σίγουρα μπορεί να μας βοηθήσει. Αλλά όχι σε όλα. Δηλαδή, νιώθω ότι ίσως πολλές
πολλές φορές δημιουργούμε προβλήματα εκεί που ίσως δεν υπάρχουν, ίσως έχουν λυθεί, ίσως λύνονται με λιγότερο δύσκολους τρόπους, απλά για να χρησιμοποιήσουμε machine learning. Ίσως είναι η τάση, είναι το trend της εποχής. Είναι μια νέα μόδα. Θέλω να δω πώς θα καταλήξει, γιατί δεν ξέρω, δεν φαίνεται που θα πάει. Μπορεί να είναι μια τάση που θα φύγει, μπορεί να εγκαθιδρυθεί. Και στο τέλος να τα κάνουμε όλα με αυτόν τον τρόπο. Θα μάθουμε. Το μέλλον είναι μπροστά. Καταλαβαίνω. Και είχε όντως ενδιαφέρον όλη αυτή η εξέλιξη η οποία έχει υπάρξει τα τελευταία χρόνια στο κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης. Πολύ ωραία. Θα ήθελες να μας πεις πάλι όμως το αρχικό ερώτημα? Το μετά τι? Το μετά τι? Σε βλέπω σκεπτική. Ναι, είμαι. Γιατί δεν ξέρω το μετά τι. Με βρίσκει σε μια περίοδο που όντως δεν έχω απάντηση στην ερώτησή σου. Γιατί κάπως όλα πήγανε ρολόι μέχρι τώρα. Ναι, έχουν πάει ρολόι, αλλά παρόλα αυτά στο παρελθόν έχει ξαναρωτηθεί και φαντάζομαι ότι έχει ξαναβρεθεί σε παρόμοια κατάσταση. Ναι, απλά κάπως τότε ήταν πιο εύκολα τα πράγματα. Ξέρεις, όσο μεγαλώνει. Μισό λεπτό. Μήπως όταν βλέπουμε αποστασιοποιημένα τις καταστάσεις τότε είναι πιο εύκολες και όταν απλά τις ζούμε τότε είναι λίγο που είμαστε σκεπτικοί? Σίγουρα. Απλά άλλο να είσαι 22 και οι επιλογές να είναι 10 μάστερ σχετικά με αυτό που σου αρέσει. Άλλο να είσαι 25 και να ανοίγεται όλος ο κόσμος μπροστά σου. Και άλλο να είσαι 35 και ίσως να έχεις μια οικογένεια ή μια καριέρα και κάπως θες να αλλάξεις κάτι. Νομίζω είναι αρκετά διαφορετικό. Ναι, συμφωνώ. Έχει την ίδια πηγή, βέβαια. Τι εννοείς έχει την ίδια πηγή? Ξύσε μας λίγο παραπάνω αυτό. Το μετά τι? Η ίδια πηγή είναι. Η ίδια ερώτηση. Βέβαια, υπάρχουν ιστορίες ανθρώπων που μας έχουν δείξει έμπρακτα παραδείγματα ότι και στα 30 και στα 40 και στα 50 μπορούμε πάλι να αναρωτηθούμε την ίδια ακριβώς ερώτηση. Το ίδιο λέω. Απλά λέω ότι το αναρωτιέσαι πιο δύσκολα. Και είναι πιο δύσκολη η απάντηση. Είναι αλλιώς να έχεις στήσει τη ζωή σου και να σου έρθει στο μυαλό ένα μετά τι. Και αλλιώς να ξέρεις, ρε παιδί μου, ότι είσαι 22 χρονών, μόλις έχεις πάρει το πτυχίο σου και λες μετά τι. Αλλά όπως και να έχει. Το κομμάτι του ρίσκου εννοείς που θα πάρεις. Ναι, όπως και να έχει, δεν μπορώ να μιλήσω για τους άλλους. Θα σου μιλήσω για μένα. Και νιώθω ότι το μετά τι μου είναι δύσκολο. Γιατί είμαι σε ένα σταυροδρόμι τώρα του κάνω διδακτορικό ή όχι. Και αν το κάνω στην Ελλάδα ή στο εξωτερικό. Και τι μπορεί να σημαίνει αυτό για την καριέρα μου? Ο κόσμος ζητάει κόσμο με εμπειρία. Το διδακτορικό δεν πιάνεται σαν εμπειρία. Μετά τι? Ούτε καν σε κομμάτια R&D στο industry να αναφέρεσαι. Ναι, μεν, αλλά είναι μια πολύ εξειδικευμένη εμπειρία το διδακτορικό, γιατί είναι πάνω σε ένα πολύ συγκεκριμένο θέμα. Οπότε κάποια εργαστήρια μπορεί να σου πούνε ότι, OK, τις δικές μας τεχνικές δεν τις έχεις δουλέψει, άρα δεν έχεις εμπειρία. Ναι, έκανες ένα PhD, έχεις φάει 4-5 χρόνια να ασχολείσαι με το ίδιο πράγμα, αλλά δεν πάβεις να ασχολείσαι με το ίδιο πράγμα. Έχεις εξέλιξη. Αυτό αναρωτιέμαι. Είναι μετά εκεί ο καθένας τι θέλει να ακολουθήσει, νομίζω. Γιατί, ναι, καταλαβαίνω αυτό το οποίο θέλεις να πεις. Υπό την έννοια το PhD έχει μια πολύ συγκεκριμένη ειδίκευση σε ένα συγκεκριμένο πράγμα. Και ότι οι ανάγκες λίγο πολύ τη σύγχρονη εποχή. Νομίζω, ναι, χρειαζόμαστε την ειδίκευση, αλλά το να έχεις και ένα ευρύ φάσμα γνώσεων, προκειμένου να μπορείς να συνδυάσεις και να συνεργαστείς τελικά με άλλους συναδέλφους, με άλλους κλάδους, είναι μια τάση η οποία είτε κουραστική είτε όχι, έχει έρθει και δεν ξέρω αν θα μείνει. Δηλαδή... Σίγουρα θα μείνει. Και είναι καλό να μείνει, να σου πω την αλήθεια. Γιατί πλέον νιώθω ότι είμαστε σε μια εποχή που ένα σωστό εργασιακό περιβάλλον πρέπει να έχει τέτοιες αρχές. Πρέπει να μπορείς να μιλήσεις με τον άλλον, να μπορείς να είσαι άνετος να εκφράσεις τις απόψεις σου. Εντάξει, δεν σου μιλάω τώρα για πράγματα που βγαίνουν εκτός κάποιων λογικών πλαισίων, αλλά πρέπει να είναι OK να μπορείς να συνυπάρχεις και να αναπτυχθείς μέσα σε μια ομάδα. Όχι απλά να πηγαίνεις για τη δουλειά σου και να φεύγεις. Άρα, το να είμαστε σχετικοί τουλάχιστον με διαφορετικούς κλάδους, θεωρείς ότι μπορεί να μας βοηθήσει στην επικοινωνία με διαφορετικούς συναδέλφους? Όπως και να υπάρχουν ομάδες με άτομα διαφορετικών κλάδων μέσα, και έτσι μαθαίνεις. Αν εσύ χρειαστεί να συνεννοηθείς και να συνεργαστείς για ένα εξάμηνο, ας πούμε, με ένα βιολόγο, κάτι θα μάθεις από βιολογία. Ναι. Είναι η ανταλλαγή, η συναναστροφή. Ναι. Βλέπεις διαφορετικό τρόπο σκέψης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εσένα σε έχει βοηθήσει, φαντάζομαι, αυτή η συναναστροφή με διάφορους συναδέλφους. Και φαντάζομαι μέσα στο μάστερ αυτή τη στιγμή έχετε και από άλλους κλάδους. Ναι, η αλήθεια είναι ότι είμαστε μια χρονιά η οποία έχει από βιολόγους, μαθηματικούς, φυσικούς, φαρμακοποιούς. Είμαστε ευρύ φάσμα. Ναι, σίγουρα με έχει βοηθήσει η συναστροφή και το να βλέπω διαφορετικές πλευρές για την ίδια υπόθεση, για την ίδια ιστορία. Πάντα βοηθάει. Ξεκινώντας από ένα άλλο κομμάτι, νομίζω ότι μπορούμε να καταλήξουμε σε αυτό τουλάχιστον, ότι η διαφορετικότητα την αγαπάμε και είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο για τη συνύπαρξη διαφορετικών ανθρώπων και τελικά εξέλιξη την ίδια του εαυτού. Ναι, έτσι είναι. Όσο για το μετά τι, δεν ήθελα πάρα πολύ να σου έχω απάντηση. Ξέρω ότι είναι διαφορετικό για τον καθένα το μετά τι. Ξέρω ότι πρέπει να ψάξεις βαθιά μέσα σου να το βρεις. Είναι πολύ δύσκολη η ερώτηση. Θέλει πολύ μεγάλη ενημέρωση. Θέλει πάνω, κάτω, στραβά, κλάμα, χαρά. Ακούγεται λίγο ψυχοφθόρο. Δεν είναι. Όλες οι αλλαγές δεν είναι λίγο, αλλά άμα σε πάει στο καλύτερο. Ωραία. Μου δίνεις πάσα επίσης για 2 τώρα ερωτήματα άλλα. Το ένα ερώτημα είναι αυτό, μου ακούγεται λίγο ότι embrace ourselves, υπό την έννοια το να αγαπήσουμε τον εαυτό μας ακόμα και στις δυσάρεστες καταστάσεις, αν αυτό χρειάζεται να το κάνουμε. Και δεύτερον, τα λάθη. Γιατί για να στεναχωρηθούμε για οτιδήποτε σημαίνει ότι είτε κάνουμε κάποιο λάθος, είτε έχουμε πάρει ένα ρίσκο,
κάτι δεν έχει πάει καλά. Δεν φαντάζομαι δηλαδή πολλούς σε μια ευχάριστη κατάσταση να κλαίνε, να μην είναι καλά, γιατί γι' αυτό το λέω. Ναι. Άρα πρώτον. Απλά ρε παιδί μου, γενικά η αβεβαιότητα, γιατί όταν δεν ξέρεις το μετά, όταν είσαι στο μετά τι, η αβεβαιότητα νομίζω ότι είναι το συναίσθημα που κυριαρχεί. Μπορεί να έχεις και ενθουσιασμό. Ωραία. Είναι πάρα πολύ συχνό. Να έχεις ένα ενθουσιασμό για το άγνωστο, για το μέλλον. Αλλά για μένα κυρίως είναι αβεβαιότητα. Οπότε μέχρι να κάνεις λίγο πιο βέβαιο το μονοπάτι σου, να ξεθολώσεις το τοπίο, είναι ένα λίγο συνοθήλευμα συναισθημάτων και ροής. Δηλαδή είναι πολύ εύκολο να φύγεις από το δρόμο σου όταν δεν ξέρεις τι είναι το μετά. Συμφωνείς? Συμφωνώ, ναι. Είναι πολύ εύκολο, αλήθεια είναι. Θέλει επιμονή. Δεν θέλει και λίγο πίστη. Θέλει, ναι, σίγουρα θέλει. Γιατί δύσκολες στιγμές όλοι λίγο πολύ βιώνουμε. Ναι, μεν υπομονή, ναι, μεν ενέργεια εννοείται. Γιατί από μόνες τους καταστάσεις δεν μπορείτε να αλλάξουν. Χρειάζεται και λίγο εμάς, χρειάζεται και λίγο τι, χρειάζεται και λίγο βοήθεια. Ανάλογα τη ζωή του καθενός. Αλλά και πίστη, θα τα καταφέρουμε. Μην μας φέρει δηλαδή από κάτω. Γι' αυτό είπα και πάνω και κάτω. Ναι. Άμα πέσεις, πρέπει να σηκωθείς. Πόσες φορές, μία παραπάνω. Μία παραπάνω. Το κλασικό quote που βλέπουμε παντού στο ίντερνετ. Ναι. Ξέρεις τι, μπορεί να είναι κλισέ, αλλά κάπου έχει μια μικρή βάση, ρε παιδί μου, αυτό το πράγμα. Οπότε μετά τι, Χρήστο? Μετά τι? Μένει να το ανακαλύψουμε. Ναι, νομίζω ότι αυτό θα είναι ένα όμορφο ταξίδι. Η ανακάλυψη για το άγνωστο. Ναι. Για πράγματα που δεν ξέρουμε, δεν είμαστε σίγουροι. Αλλά νομίζω ότι η κινητήριος δύναμη είναι ότι για να είμαστε εδώ που είμαστε, κάτι έχουμε κάνει καλά. Κάτι όλοι μας λίγο πολύ στη ζωή μας έχουμε καταφέρει. Έχουμε ξανασυναντήσει αυτήν την ερώτηση. Το πετύχαμε, πήγαμε μπροστά. Ξανακάναμε phase με αυτήν την κατάσταση, αλλά θα τα ξανακαταφέρουμε. Είναι αυτό που είπες πριν πολύ. Ας έχουμε πέσει, θα ξανασηκωθούμε. Ακριβώς. Και νομίζω ότι ας κάνουμε άλλη μια φορά αυτήν την ερώτηση, αλλά ας την κάνουμε για το συγκεκριμένο podcast. Και μετά τι από αυτό? Μετά από αυτό το podcast μπορείτε να μας βρείτε στο stemero.com, όπως επίσης και στα social media τα οποία έχουμε. Μπορείτε να μας βρείτε στο Facebook, το Instagram, το LinkedIn ή να ακούσετε το podcast το οποίο έχουμε στο YouTube, στο Spotify και στο iTunes. Θα χαρούμε να μας στέλνετε μήνυμα, να μας βρείτε, να μας πείτε τις απόψεις σας ή να μας πείτε ιδέες για άλλα podcast και άρτα που έχουν να κάνουν γενικά με τις επιστήμες. Από τον Χρήστο και τη Μαρία. Θέλεις να πεις κάτι για το κλείσιμο? Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ήταν τιμή μου να είμαι εδώ. Όλη η χαρά είναι δική μας, Μαρία. Εύχομαι επιτυχία σε όλους μας και να βρούμε μια απάντηση στο μετά τι. Και αν δεν βρούμε, δεν πειράζει. Η ζωή συνεχίζεται. Πολύ όμορφο αυτό το οποίο λες για κλείσιμο. Πολύ όμορφο. Και θα χαρούμε να σε ξαναδούμε και στο site σε κάποιο από τα post τα οποία πρόκειται να γράψεις στο μέλλον, αλλά και σε ένα επόμενο μελλοντικό podcast να μας πεις τελικά το μετά το δικό σου πώς το διαχειρίστηκες. Θα τα πούμε τότε. Καλησπέρα, καληνύχτα, καλημέρα, ό,τι και αν κάνετε.